Φίλες και φίλοι τηλεθεατές, άλλη μια εκπομπή σχολιάζοντας την επικαιρότητα από το Επανελλήνισης Web TV. Είναι μια εκπομπή που έχετε διαπιστώσει πάρα πολλές φορές ότι δίνει λόγο και σε άλλες φωνές πέραν του καθιερωμένου και του συστημικού, φωνές που μιλούν για την Ελλάδα, για τον ελληνισμό, για τα συμφέροντα αυτού εδώ του τόπου και του λαού που τόσα έχει περάσει, τόσες δυστυχίες έχει βιώσει τα τελευταία χρόνια της κρίσης, αυτά τα τελευταία χρόνια που ζούμε, τα μνημονιακά αλλά και τα μεταμνημονιακά, διότι η κατάσταση συνεχίζει να είναι ίδια ζωφερή και μετά τα μνημόνια όπως ήταν και με τα μνημόνια. Και αυτή εδώ η εκπομπή μας, φίλες και φίλοι, αγαπητοί μου τηλεθεατές και τηλεθεάτριες, δίνει λόγο και σε φωνές που είναι αποκλεισμένες από το ευρύ συστημικό δίκτυο των καθεστωτικών, εγώ τα αποκαλώ ΜΜΕ, διότι εμείς δεν έχουμε πρόβλημα εδώ, σε αυτή την εκπομπή και σε αυτό εδώ το στούντιο, να προβάλλουμε και αυτές τις φωνές που μιλούν για τον Έλληνα, για τον ελληνισμό και τολμώ εγώ να πω, και θα μου το επιτρέψετε, για τον ελάνιο λόγο. Μία φωνή από αυτές που δεν ακούγονται συχνά στην επικαιρότητα ή αν ακούγονται τέλος πάντων οπωσδήποτε δεν ακούγονται με θετικό πρόσημο, και αυτό οφείλεται στην προπαγάνδα των συστημικών μέσων ενημέρωσης που ανέφερα, είναι η φωνή της Ελλήνων Συνέλευσης. Η Ελλήνων Συνέλευσης είναι ένας πολιτικός φορέας ο οποίος έχει τις δικές του θέσεις, τις δικές του αντιλήψεις, τις δικές του προτάσεις για το μέλλον αυτού εδώ του τόπου, του βασανισμένου, με επικεφαλής του τον κύριο Αρτέμι Σόρα, ο οποίος εδώ και λίγο καιρό βρίσκεται έγκλειστος στις φυλακές του καθεστώτος για λόγους που σύμφωνα με τον ίδιο και με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης δεν ευσταθούν. Άρα βρίσκεται στις φυλακές του συστήματος άδικα και παράνομα. Δεν έχουμε λοιπόν πρόβλημα να προβάλλουμε και αυτές εδώ τις απόψεις μόνοι εμείς σε όλο το διαδικτυακό και τηλεοπτικό χώρο, και έχω τη μεγάλη χαρά σήμερα να φιλοξενώ μία ακόμη εκπρόσωπο της Ελλήνων Συνέλευσης, του πολιτικού φορέα που αγωνίζεται για τον ελληνισμό και για τον ελάνιο λόγο και για την Ελλήνων πολιτεία, που είναι η Παναγιώτα Τσιμπογιάννη, την οποία και καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Σε καλωσορίζω, Παναγιώτα. Η Παναγιώτα Τσιμπογιάννη είναι διευθύντρια του γραφείου του πολιτικού φορέα της Ελλήνων Συνέλευσης και είναι εδώ σήμερα για να μας πει 10 λόγια για το τι σχεδιάζει η Ελλήνων Συνέλευσης για το εγγύς μέλλον. Έχουμε, όπως ξέρετε πολύ καλά φίλες και φίλοι, μεγάλες εξελίξεις μπροστά μας. Έχουμε γεγονότα που έπονται και θα είναι κατά τη γνώμη μου κοσμογονικά και κοσμοϊστορικά, και θα πρέπει να μάθουμε ποια είναι η θέση του πολιτικού φορέα της Ελλήνων Συνέλευσης. Γι' αυτό και καλέσαμε σήμερα εδώ την αγαπητή μας την Παναγιώτα την Τσιμπογιάννη για να μας πει κάποια λόγια για το τι έπεται να γίνει, ποια είναι τα σχέδια, ποιο είναι το πρόγραμμα τέλος πάντων της Ελλήνων Συνέλευσης. Και ξεκινώ, αγαπητή μου Παναγιώτα, και μιλάμε πάντα, ξέρετε φίλες και φίλοι, εμείς οι συνέλληνες στον ελληνικό. Ποια είναι, Παναγιώτα, λοιπόν, τα σχέδια της Ελλήνων Συνέλευσης για το εγγύς μέλλον? Έρχονται εξελίξεις, έρχονται εκλογές. Ισαΐα, όπως είπες, μιλάμε στον ελληνικό. Πρέπει να πούμε ότι είναι προς τιμήν σου και προς τιμήν αυτής της εκπομπής που δίνει λόγο, που δίνει το λόγο σε όλες τις φωνές, και έτσι μπορεί ο τηλεθεατής να κρίνει μόνος του, ακούγοντας ο ίδιος. Έχουμε λιθωρηθεί, όπως είπες, πάρα πολύ από τα συστημικά κανάλια. Έχουμε συκοφαντηθεί. Ο πρόεδρος του πολιτικού φορέα, ο Αρτέμις Σόρας, έχει εντελώς κατασυκοφαντηθεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εδώ είμαστε λοιπόν. Χαίρομαι που μας δίνετε το λόγο και τη φωνή, να μπορέσουμε να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές. Έχουν την κρίση. Βεβαίως τεχνιέντος προσπαθούν όλοι
να καθοδηγήσουν και να χειραγωγήσουν τον Έλληνα τηλεθεατή. Εγώ όμως θα πω ότι πλέον έχει την κρίση ο πολίτης και μπορεί να αποφασίσει και να βγάλει εκείνος τα συμπεράσματά του. Οπότε εδώ είμαστε. Πραγματικά μίλησες για μια κράτηση του Προέδρου του πολιτικού φορέα, του Αρτέμι Σόρα, η οποία είναι, εγώ θα το πω, ξεκάθαρα πολιτική. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται κρατούμενος, πολιτικά κρατούμενος, έγκλειστος στις φυλακές Κορυδαλλού, μόνο και μόνο γιατί το καθεστώς, γιατί μιλάμε για ένα δυναστευτικό καθεστώς. Το ότι είναι δυναστευτικό και καθεστώς δεν ξέρω κατά πόσο πρέπει να το εξηγήσω, αλλά να το εξηγήσω κιόλας. Ενώ έχουμε κοινοβουλευτική δημοκρατία, εδώ και χρόνια είναι αντιληπτό σε κάθε Έλληνα πολίτη, μόνο κοινοβουλευτική δημοκρατία δεν είναι. Εδώ μιλάμε για μια επέσχυντη ολιγαρχία και θα το εξηγήσω τι εννοώ επέσχυντη ολιγαρχία. Μας διοικούν οι ολίγοι. Ενώ εμείς είμαστε οι Έλληνες κυρίαρχοι αυτού του τόπου, ενώ εμείς έχουμε χρήσει με την ψήφο μας διαχειριστές κάποιους ανθρώπους, βλέπουμε τελικά ότι αυτοί οι ολίγοι, οι διαχειριστές που αναφέρω, κάνουν ό,τι είναι δυνατόν και ό,τι είναι ενάντια στον Έλληνα πολίτη. Δεν βλέπουμε τα τελευταία χρόνια να γίνεται κάτι για το συμφέρον του Έλληνα πολίτη. Παρόλο που το Σύνταγμά μας αναφέρει ξεκάθαρα μέσα ότι ο θεμέλιος λίθος του πολιτεύματός μας είναι η λαϊκή κυριαρχία, παρόλο που το Σύνταγμα πάλι λέει μέσα ότι θα πρέπει να σέβονται τα δικαιώματα του Έλληνα, τα τελευταία χρόνια ούτε τη λαϊκή κυριαρχία βλέπουμε κάπου, ούτε βλέπουμε να υπάρχει σεβασμός στα δικαιώματα του Έλληνα πολίτη. Οπότε, επέσχυντα, με έσχος δηλαδή, βλέπουμε ότι ολίγοι καθορίζουν τις τύχες μας, καθορίζουν τις ζωές μας και φτάνει αυτή τη στιγμή ο Έλληνας πολίτης να μην έχει την ελευθερία, γιατί δεν είναι ελεύθερος τελικά, εκ του αποτελέσματος, να μην έχει την ελευθερία, να μπορεί να έχει τη ζωή του, να κάνει τη ζωή του, να μπορεί να ορίσει τη συμπεριφορά του ακόμα αν θέλουμε, δεν μπορεί να ορίσει κάτι. Οι διαχειριστές λοιπόν είναι αυτοί που παρόλο που σε κάθε εκλογική αναμέτρηση αναφέρουν την εντολή του λαού, ξέρουν τότε και τη ζητάνε την εντολή του λαού, σε άλλες περιπτώσεις είναι τελείως απαξιωτικοί και το δείχνουν σε όλες τις κινήσεις, σε όλους τους νόμους που ψηφίζουν, στις συμφωνίες που υπογράφουν, στα μνημόνια που έχουν υπογράψει, έχουν παραδώσει την εθνική κυριαρχία. Και εγώ θέλω να σταθώ στην εθνική κυριαρχία, γιατί δεν έχει καταλάβει ο Έλληνας πολίτης τη δύναμή του. Η δύναμή του λοιπόν είναι ότι εμείς είμαστε οι κυρίαρχοι αυτού του τόπου. Εμείς είμαστε οι ιδιοκτήτες, πρέπει να γίνει ξεκάθαρο, οι ιδιοκτήτες αυτού του τόπου. Αυτούς τους έχουμε βάλει εκεί μόνο και μόνο για να διαχειρίζονται αυτά που τους λέμε εμείς. Πράγμα το οποίο δεν συμβαίνει. Γι' αυτό και είπα επέσχυντη ολιγαρχία. Τώρα όμως είναι η ώρα που πλέον πολλές χιλιάδες κόσμος έχει αντιληφθεί όλη αυτή την πραγματικότητα και θέλει το κάτι διαφορετικό. Και είναι η ώρα λοιπόν, γι' αυτό και συστάθηκε ο πολιτικός φορέας, ο οποίος έχει ξεκινήσει από τις 4 Σενάτου του 2015, έχει συσταθεί ο πολιτικός φορέας και κάνει και ένα τεράστιο κάλεσμα σε όλους αυτούς τους πολίτες, τους ενεργοποιημένους, οι οποίοι έχουν αντιληφθεί ότι πρέπει να αλλάξουν οι ίδιοι, γιατί τους ίδιους καλούμε, δεν ζητάμε την ψήφο κανενός. Ζητάμε να έρθουν οι ίδιοι, να λάβουν τις τύχες τους στα χέρια τους, να ψηφιστούν οι ίδιοι. Αυτό είναι ο πολιτικός φορέας της Ελληνοσυνέλευσης με πρόεδρο τον Αρτέμι Σόρα. Το κάλεσμα είναι λοιπόν για τον κάθε Έλληνα πολίτη. Η Ελληνοσυνέλευση με τα 300 και άνω γραφεία που έχει ανά την Ελλάδα και βεβαίως και στο εξωτερικό, απευθύνεται στη βάση, ξεκινάει από τη βάση. Τα γραφεία είναι οι τοπικοί οργανισμοί οι οποίοι ουσιαστικά ενεργοποιείται ο πολίτης από το Δήμο του και από εκεί ξεκινάει και θα γίνει και η εκλογή του τοπικά οι αξιότεροι από τα γραφεία, από τους Δήμους για να προχωρήσουν παραπάνω Ισαΐα.
Εδώ διαφοροποιούμαστε. Δεν είναι όπως τα κόμματα, όλη αυτή η κομματοκρατία που πάντα έδινε ένα έτοιμο ψηφοδέλτιο στον πολίτη, διάλεγε τα άτομα που θέλανε εκείνοι, που ήθελε ο αρχηγός τους μέσα σε εισαγωγικά, και έφτανε το ψηφοδέλτιο στον πολίτη και καλεί ο ψηφοφόρος να διαλέξει άτομα και να ψηφίσει άτομα τα οποία δεν γνώριζε καν. Άρα εδώ μιλάμε, αγαπητή μου Παναγιώτα, για έναν φορέα ο οποίος έχει μια διαφορετική αντίληψη εντελώς από όλα τα άλλα τα τρέχοντα πολιτικά κόμματα, τα οποία υπάρχουν εδώ και 40 και πλέον χρόνια στο πολιτικό σκηνικό της χώρας μας. Αυτό για μένα, να μου επιτρέψει και εσύ και οι φίλοι τηλεθεατές, είναι απολύτως κατανοητό, διότι πραγματικά διαβλέπω και εγώ μια μεγάλη διαφοροποίηση της νοοτροπίας και της συμπεριφοράς του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλευσης σε σχέση με τα άλλα τα συστημικά κόμματα. Θέλω όμως εδώ να κάνω ένα ερώτημα, το οποίο ερώτημα μου το απευθύνει ο μέσος Έλλην, με τον οποίο συνομιλώ στον δρόμο κάτω. Ποια είναι τα οικονομικά εργαλεία του Αρτέμι Σόρα και της Ελλήνων Συνέλευσης για να δοθεί λύση στο μεγαλύτερο αυτή τη στιγμή, το πλέον τρέχον και επίγον ζήτημα της Ελλάδος, που είναι το οικονομικό? Θα μπορούσε να τα περιγράψει με 2 λόγια? Βεβαίως. Ο Αρτέμις Σόρας έχει καταθέσει υπέρ της κυρίαρχης ελληνικής δημοκρατίας, όταν ήρθε το 2012, είναι τα περιβόητα 600 δις για τα οποία έχει γίνει και όλη αυτή η αναταραχή, για τα οποία δικάστηκε, αθωώθηκε, προσπαθήσαν να τα ξαναδικάσουν, μάλιστα προσφάτως 15 Νοεμβρίου του 2017, δεν καταφέρανε κάτι. Τα 600 δις λοιπόν είναι εκεί, είναι υπέρ όλων ημών. Εμείς οι Έλληνες πολίτες είμαστε δικαιούχοι και μας περιμένουν λοιπόν για να μπορέσουμε με αυτά τα χρήματα να αναπτυχθεί η χώρα και να σηκωθεί επιτέλους η Ελλάδα ψηλά όπως της αρμόζει. Από εκεί και πέρα, πέραν των 600 δις, γιατί ο πλούτος είναι τεράστιος, προσπαθούν να μας τον αποκρύψουν, αλλά είναι εκεί και μας περιμένει τον κάθε έναν από εμάς. Πέραν των 600 δις που με 2 δικαστικές αποφάσεις έχουν επικυρωθεί, έχουν μπει στους προϋπολογισμούς της χώρας, θα συνεχίσουμε λοιπόν και στο δεύτερο χρηματοοικονομικό εργαλείο, το οποίο πάλι ο Αρτέμις Σόρας με δικές του εγγυήσεις από δικό του χαρτοφυλάκιο μπόρεσε και απευθύνθηκε στα γνωστά παγκόσμια καταπιστεύματα, όπου εκεί μπόρεσε και δόμησε χρηματοδότηση με 49.000 έργα για όλους τους δήμους της Ελλάδας και για την Κύπρο, γιατί και εκεί έχουμε ελληνισμό. Δόμησε λοιπόν χρηματοδότηση και κατάφερε να έρθουν στην Ελλάδα 2-300 δις ευρώ, τα οποία και αυτά βρίσκονται εδώ και αμέσως με την ανάληψη της διακυβέρνησης της χώρας από την Ελλήνων Συνέλευσης θα μπουν εδώ, σε αυτή τη χώρα, για να ξεκινήσουν τα τεράστια έργα. Και τρίτο χρηματοοικονομικό εργαλείο, που και αυτό θα είναι μέσα στον πλούτο μας που θα διαχειριστούμε, γιατί ίσα-ία εμείς δεν διαχειριζόμαστε χρέος. Τούτοι εδώ όλα τα κόμματα, όλη η κομματοκρατία, ανεξαιρέτως δεξιάς, αριστεράς, πράσινου, κίτρινου, κόκκινου, μας μιλάνε για χρέος. Εμείς μιλάμε για πλούτο. Έχουμε λοιπόν και τις μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής, που δεν πρέπει να τις ξεχνάμε και αυτές, τις μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής, συνολικού ύψους 8 μετοχές με αντίκρισμα σε χρυσό, συνολικού ύψους 5,5-3. Λοιπόν, όλα αυτά τα χρήματα θα είναι εκεί και θα πρέπει να τα διαχειριστούμε και να ξεκινήσουν τα έργα και να γίνει η Ελλάδα ένα τεράστιο εργοτάξιο με χιλιάδες θέσεις εργασίας, με θέσεις παντού, με υψηλές προδιαγραφές στην ασφάλειά μας, υψηλές προδιαγραφές στην υγεία μας, υψηλές προδιαγραφές στην παιδεία μας. Πράγματα δηλαδή τα οποία μόλις έρθουν στα χέρια Ελλήνων, γιατί ίσα-ία θα τολμήσω να πω ότι δεν είναι μέσα στη Βουλή Έλληνες. Μπορεί να φαντάζει περίεργο. Εγώ θα επικαλεστώ και βίντεο που υπάρχει στο YouTube και ο ίδιος ο Γιώργος Παπανδρέου λέει λοιπόν ότι αν έκανε εξέταση DNA μέσα στη Βουλή, οι βουλευτές δεν θα βρισκόντουσαν εκεί. Εν πάση περιπτώσει, είναι και μια θέμα άλλης ίσως εκπομπής. Αυτή τη φορά λοιπόν είναι η ώρα των Ελλήνων. Εμείς θα διοικήσουμε, εμείς θα μπορέσουμε να δώσουμε πολύ υψηλές
παροχές στον Έλληνα πολίτη και να σηκώσουμε την Ελλάδα μας ψηλά. Θα διεκδικήσουμε τα πνευματικά μας δικαιώματα που αυτή τη στιγμή τα έχουν δώσει και τα πολιτιστικά μας μνημεία, τους αρχαιολογικούς μας χώρους. Ισαΐα, όπου σκάβουν, βρίσκουν ελληνικά αγάλματα, ελληνικά μνημεία. Και αυτό όχι μόνο, Παναγιώτα, μέσα στον ελλαδικό χώρο, δηλαδή στη σύγχρονη Ελλάδα, και εκτός συνόρων της Ελλάδας ισχύει, έτσι. Οπωσδήποτε πρέπει εδώ να σημειώσω, φίλες και φίλοι, αγαπητή μου Παναγιώτα, ότι σε ό,τι αφορά τα οικονομικά εργαλεία τα λεγόμενα, τα οποία υποτίθεται και έχει, εγώ λέω, ο Αρτέμις ο Σόρας και η Ελλήνων Συνέλευσης, είναι κατά βάση 3. Το ένα είναι τα λεγόμενα 600 δις, σωστά. Το δεύτερο είναι το λεγόμενο καταπίστευμα. Και το τρίτο είναι οι μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής. Σωστά τα λέω μέχρι τώρα, Παναγιώτα? Πολύ σωστά, απλά θα σε διορθώσω, δεν υποτίθεται, είναι αποδεδειγμένο. Ναι, εγώ εκφράζω όμως την κοινή γνώμη και πρέπει να εκφράζω εδώ και στην εκπομπή την κοινή γνώμη. Εγώ πρέπει να διορθώσω όμως και να πω ότι είναι αποδεδειγμένα. Εσύ ναι, από την πλευρά σου. Αποδεδειγμένα με δικαστήρια και από όλους τους θεσμούς. Να σημειώσω εδώ και για την Παναγιώτα και για τους φίλους και φίλες που μας παρακολουθούν ότι εμείς εδώ απευθύνουμε ερωτήματα κυρίως του απλού του κόσμου που μας βλέπει και πολλές φορές ακριβώς μας έχει θέσει σε αυτά τα ερωτήματα και μάλιστα μας τα θέτει και με τρόπο αμήλικτο. Διότι ο κόσμος, να μην γελιόμαστε, βιάζεται και δεν έχει πια υπομονή. Ο κόσμος θέλει λύσεις στα προβλήματα. Και σύμφωνα με την Ελλήνων Συνέλευση, Παναγιώτα και αγαπητοί μου τηλεθεατές, υπάρχουν αυτές οι λύσεις. Αυτό προτείνει η Ελλήνων Συνέλευση. Δηλαδή η Ελλήνων Συνέλευση λέει: έχω τα εξής οικονομικά εργαλεία, τα οποία σε συνοπτική μορφή θα έλεγα εγώ είναι τα εξής 3. Είναι τα περίφημα 600 δις, είναι οι μετοχές Τράπεζας της Ανατολής και είναι και το καταπίστευμα. Αυτά λέει η Ελλήνων Συνέλευση. Κάποιος μπορεί να συμφωνεί, κάποιος μπορεί να διαφωνεί. Πάντως πρέπει να παραδεχθούμε ότι ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευσης, ο φορέας ο οποίος ευαγγελίζεται μια Ελλάνια πολιτεία, Ελλήνων πολιτεία, και έχουμε εδώ την τιμή να είναι μαζί μας η Παναγιώτα Τσιμπογιάννη, διευθύντρια του πολιτικού φορέα αυτού της Ελλήνων Συνέλευσης. Έχει θέσεις αυτός ο φορέας. Δεν είναι σαν κάποιους άλλους φορείς και πολιτικά κόμματα που δεν έχουν θέσεις. Θέλω όμως να περάσω τώρα σε ένα άλλο θέμα που επίσης το ακούω πάρα πολύ, Παναγιώτα, να μου το θέτουν σε καθημερινή βάση, γιατί μιλάω και για την Ελλήνων Συνέλευση στον κόσμο, και να μου το θέτουν σε καθημερινή βάση οι συνάνθρωποι μας, οι συμπολίτες μας. Και αυτό το θέμα ποιο είναι? Είναι το τι θα συμβεί στις επόμενες εκλογές. Κάποιοι λένε ότι η Ελλήνων Συνέλευση θα κατέβει στις επόμενες εκλογές, το έχει πει και η ίδια η Ελλήνων Συνέλευση, ο πολιτικός φορέας. Από εκεί πέρα ξεκινάει η δημοσκοπική και εκλογική, θα έλεγα, ίντριγκα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Προσφάτως βγήκε ο Αρτέμις Σόρας και είπε σε μεγάλη εφημερίδα, σε μια συνέντευξη που έδωσε σε μεγάλη εφημερίδα των Αθηνών, ότι θα είμαστε στην επόμενη Βουλή, είπε, και θα είμαστε με ένα τάδε ποσοστό. Επίσης, κάποιες δημοσκοπήσεις που έρχονται στα χέρια μου και πρέπει εγώ να τις παραβάλω εδώ σε αυτήν την εκπομπή και στο δημόσιο αίσθημα, ότι η Ελλήνων Συνέλευση είναι ένα κόμμα το οποίο θα μπορούσε να βρίσκεται άνετα στην επόμενη Βουλή. Τι έχουμε, Παναγιώτα, πάνω σε όλα αυτά? Τι συμβαίνει? Είναι η Ελλήνων Συνέλευση κοντά στη Βουλή? Είναι μέσα στην επόμενη Βουλή? Θα είναι στην επόμενη κυβέρνηση ή στη μεθεπόμενη κυβέρνηση? Ισαΐα, έχουμε πει ότι θα συμμετέχουμε σε όλες τις εκλογικές διαδικασίες, και στις δημοτικές εκλογές και στις εθνικές εκλογές και στην Ευρωβουλή και στις περιφερειακές εκλογές. Εννοείται ότι θα συμμετάσχουμε με τους Έλληνες πολίτες, οι οποίοι εκείνοι που θα διοικήσουν, εκείνοι θα έρθουν, όπως διευκρίνησα και πριν, να ψηφιστούν. Τα ποσοστά μας, όπως είπε και ο πρόεδρος του πολιτικού φορέα, είναι πάρα πολύ υψηλά, γιατί ο κόσμος δεν έχει άλλη λύση. Οι προηγούμενοι απέτυχαν παταγωδώς. Δεν νομίζω να υπάρχει καμία αμφιβολία σε κανέναν Έλληνα πολίτη ότι όλοι οι προηγούμενοι, που όλοι κυβέρνησαν, Ισαΐα, όλοι κυβέρνησαν, όλοι μας δείξανε την αποτυχία τους. Έχουμε 50.000 αυτοκτονίες, έχουμε κόσμο που ψάχνει στα σκουπίδια, έχουμε μυαλά ελληνικά νεολαία που φεύγει στο εξωτερικό.
Αυτά δεν μπορούμε να τα βάλουμε στην άκρη. Και όταν εκείνοι δεν έχουν να μας πούν τίποτα, όταν εκείνοι δεν μπορούν να κάνουν μια συγκέντρωση, να πάει ο κόσμος να τους ακούσει, γιατί τα έχουμε δει αυτά, Ισαΐα, δεν μπορούν να μαζέψουν κανέναν, δεν έχουν γραφεία, ο κόσμος πλέον έχει αντιληφθεί και τους έχουν απαξιώσει, τα κόμματα τα υπάρχουν, έχουν απαξιωθεί. Η μόνη λύση η οποία, δεν θα το πω ότι είναι λύση αναφέραμε πριν Πλούτο, ο οποίος δεν υπάρχει για μένα συμφωνώ ή δεν συμφωνώ. Εδώ είναι αποδεδειγμένα. Όταν υπογράφουν στα παγκόσμια καταπιστεύματα 48 παγκόσμιοι θεσμοί, δεν έχει Ισαΐα να πω εγώ αν συμφωνώ ή δεν συμφωνώ. Εκεί είναι τελειωμένη η υπόθεση. Όταν τα 600 έχουν 2 δικαστικές αποφάσεις, πάλι δεν έχω να πω κάτι. Και οι μετοχές τράπεζας έχουν περάσει από δικαστήριο. Οπότε έχουμε τις προγραμματικές δηλώσεις που δεν είναι γιατί τα κόμματα, Ισαΐα, μας μάθανε στο Δεν υπάρχει Προγραμματικές δηλώσεις έχουν κατατεθεί στον Άριο Πάγο, έχουμε συνέπειες νομικές εάν δεν τηρηθεί το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα θα τηρηθεί, τα χρήματα υπάρχουν, περιμένουμε τον Έλληνα πολίτη να έρθει κοντά μας. Εγώ θέλω τώρα να απευθύνω ένα ερώτημα λίγο άβολο, αλλά ξέρεις, εγώ κάνω και άβολα ερωτήματα, διότι είπαμε εμείς οι δημοσιογραφούντες πρέπει να εκφράζουμε εδώ μέσα την κοινή γνώμη. Αν αύριο αναλάβει η Ελλήνων Συνέλευση την εξουσία αυτού εδώ του τόπου, ποια θα είναι τα πρώτα μέτρα τα οποία θα λάβει? Ισαΐα, όπως σου είπα, είναι όλα δηλωμένα, είναι όλα έτοιμα. Ήδη με το που θα γίνει η ανάληψη της διακυβέρνησης της χώρας, το πρώτο πράγμα που πρέπει και θα γίνει άμεσα είναι να δοθεί στον κάθε Έλληνα που είναι γραμμένο στους εκλογικούς καταλόγους και θα ψηφίσει, και δεν μας ενδιαφέρει τι θα ψηφίσει, μας αρκεί που θα είναι γραμμένος στους εκλογικούς καταλόγους. Θα αμέσως 20.000 ευρώ για να μπορέσει να ανακουφιστεί ο άνθρωπος, γιατί ξέρουμε πώς έχουν πνιγεί όλοι και δεν υπάρχει, και βεβαίως να τονωθεί και η αγορά. Θα δοθούν αυτά τα χρήματα για αυτό το λόγο, για την ανακούφιση και για να μπορέσει η αγορά να πάρει μπρος. Από εκεί και πέρα θα ξεκινήσουν άμεσα τα έργα, άμεσα να τρέχουν όλες οι διαδικασίες, και βεβαίως πρέπει να αναφέρουμε ότι θα γίνει και έλεγχος. Θα πρέπει να γίνει, Ισαΐα, έλεγχος στα πάντα, στο ότι προηγήθηκε, τι συμβάσεις υπογράψανε, ποιο είναι πραγματικά το χρέος, γιατί ποτέ δεν μας ενημέρωσε κανείς ποιο είναι το χρέος, ποιοι είναι οι τόκοι, τι έγινε με τις τράπεζες, τι έχει γίνει με τα ταμεία μας, τα ασφαλιστικά ταμεία. Όλα αυτά πρέπει να ελεγχθούν. Όλοι το θέλουμε. Κάθε Έλληνας πολίτης το θέλει αυτό, θέλει τις απαντήσεις. Και άμεσα λοιπόν, ξεκινώντας και με την οικονομική ανακούφιση των 20.000 ευρώ και με την δικαιοσύνη να πάρει θέση, όπου και εκείνη έχει αρκετά χρόνια τώρα που με λύπη μου λέω ότι δεν λειτουργεί όπως θα έπρεπε η δικαιοσύνη. Παράγει άδικο. Έχουμε πολλούς Έλληνες συμπολίτες μας που αδικούνται καθημερινά. Και εμείς όταν μιλάμε για τη δικαιοσύνη, το λέμε γιατί είναι μέσα στις αξίες μας. Και οι νόμοι που θα βγαίνουν πλέον με τη διακυβέρνηση της Ελλήνων Συνέλευσης και της χώρας μας, θα είναι με αξίες. Πάντα θα έχουν μέσα την ισότητα, θα πρέπει να έχουν τη δικαιοσύνη, θα πρέπει να είναι σύνολο αξιών για να βγει ένας νόμος. Όχι όπως τώρα που βγαίνουν χιλιάδες νόμοι και είναι κατά του πολίτη. Αυτά, φίλες και φίλοι, τα οποία μας λέει η αγαπητή μου Παναγιώτα Τσιμπογιάννη, είναι πραγματικά πρωτοποριακά για το ελληνικό πολιτικό σύστημα και φιλόδοξα. Και ο χρόνος απομένει να δείξει τι μέλει να συμβεί με όλες αυτές τις προγραμματικές, τολμώ να πω, δηλώσεις, γιατί η Ελλήνων Συνέλευση και προς τιμήν της έχει πει ότι θέλει να κυβερνήσει αυτόν τον τόπο, αποσκοπεί στο να κυβερνήσει, όχι να είναι όπως είναι το ΚΚΕ ή κάποια άλλα μικρά κόμματα, τα οποία εκτός Βουλής κυρίως, τα οποία δεν θέλουν ποτέ να κυβερνήσουν και θέλουν να υπάρχουν για να υπάρχουν. Η Ελλήνων Συνέλευση, αν μη τι άλλο, έχει δηλώσει ξεκάθαρα ότι θέλει να αναλάβει τη διακυβέρνηση του τόπου. Και θέτει τώρα ενώπιον του λαού στις επόμενες εκλογές, σύμφωνα με τις δηλώσεις των εκπροσώπων της Ελλήνων Συνέλευσης, που εμείς εδώ δεν έχουμε πρόβλημα να φιλοξενούμε, όπως βλέπετε, διότι
Εμείς έχουμε τελικά την πραγματική δημοκρατία εδώ μέσα και ας μας κατηγορούν για διάφορα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει η Ελλήνων Συνέλευσης έχει ένα πολιτικό πρόγραμμα κυβερνητικό και φιλοδοξεί να κυβερνήσει αυτόν τον τόπο. Θέλω όμως εδώ τώρα να περάσω σε ένα άλλο ζήτημα το οποίο εξίσου απασχολεί το λαό μας και πρέπει να ρωτήσω εδώ και την αγαπητή μου την Παναγιώτα και για αυτό το θέμα, διότι εσείς τα θέτετε φίλες και φίλοι αυτά τα θέματα, όχι εγώ, βεβαίως είναι και δικά μου ερωτήματα, αλλά εγώ είμαι ένα υποσύνολο του συνόλου, του γενικού. Αυτό το θέμα έχει να κάνει με τα μεγάλα εθνικά μας ζητήματα, διότι πρέπει, Παναγιώτα, να τονίσουμε εδώ και θέλω πάρα πολύ εδώ να εστιάσουμε να πω ότι ο κόσμος τι λέει. Ωραία, η Ελλήνων Συνέλευσης έχει την Ελλήνων πολιτεία ως πρόγραμμα και ως φιλοδοξία ότι θέλει να χτίσει μια νέα πολιτεία. Ωραία. Ωραία, η Ελλήνων Συνέλευση έχει ένα οικονομικό φιλόδοξο πρόγραμμα, τα εργαλεία που είπαμε, τα 3 κτλ. Ωραία όλα αυτά. Στα εθνικά θέματα όμως είναι απούσα. Αυτό λέει η κοινή γνώμη σε μένα. Εγώ βέβαια και σε άλλες εκπομπές που έχουμε κάνει στο παρελθόν με εκπροσώπους της Ελλήνων Συνέλευσης έχουμε πει εδώ 2 λόγια και έχω πει ότι η Ελλήνων Συνέλευση και στα εθνικά θέματα έχει κάποιες συγκεκριμένες τοποθετήσεις. Θέλω λοιπόν με αφορμή και το δημοψήφισμα που γίνεται τώρα στα Σκόπια για το μακεδονικό ζήτημα και με την αναζωπήρωση όλη αυτού του μακεδονικού που έγινε τους τελευταίους μήνες, αλλά και με υπάρχοντα όλα αυτά τα ανοιχτά εθνικά θέματα του ελληνισμού σε Αιγαίο, Κύπρο κτλ. Εκεί η Ελλήνων Συνέλευση τι θέση έχει? Το θέμα της Μακεδονίας το ζήσαμε τους τελευταίους μήνες πολύ έντονα στη χώρα μας. Γίναν τεράστια συλλαλητήρια σε όλες τις μεγάλες πόλεις, βεβαίως και στις μικρές, και διαπιστώσαμε τελικά ότι ήταν καθαρά υποκινούμενα για να μπορέσει ο κόσμος να εκτονωθεί. Εκ του αποτελέσματος μιλάω, Ισαΐα. Δηλαδή, χιλιάδες κόσμος, ο οποίος μαζεύτηκε πραγματικά μη θέλοντας να δοθεί σε καμία περίπτωση το όνομα της Μακεδονίας. Μαζεύτηκαν, διαδηλώσανε και εννοείται δεν μέτρησε κάτι από αυτά, δεν έκανε κάτι. Δυστυχώς όλη αυτή η ενέργεια και όλες αυτές οι διαδηλώσεις δεν επηρέασαν καθόλου τους διαχειριστές μας. Εμείς, η Ελλήνων Συνέλευση δηλαδή, αυτό που κάναμε και κάναμε κατά χιλιάδες είναι εμπράκτος να στείλουμε καταγγελίες και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην UNESCO, να φύγαν αυτές οι καταγγελίες, οι οποίες κοινοποιηθήκαν και στον Πρωθυπουργό μας και στον Υπουργό Εξωτερικών, γιατί αυτοί κατεξοχήν χειριζόντουσαν τα θέματα. Λοιπόν, φύγαν οι καταγγελίες όπου εκεί πλέον φεύγει εκτός Ελλάδος και θέτουμε πρώτον πυλών και πρώτων ευθυνών τους αυτούς τους θεσμούς, τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Γιατί δεν διαπραγματευόμαστε καν αυτό που έγινε. Ούτε καν. Η Ελλήνων Συνέλευσης δεν διαπραγματεύεται καν για τη Μακεδονία μας. Δεν έπρεπε να συμβεί έτσι. Παρόλα αυτά, ό,τι έχουν κάνει στην πορεία με το που θα έρθουν οι Έλληνες να κυβερνήσουν, δηλαδή όλοι εμείς, όλα αυτά θα καταστούν άκυρα, γιατί έχουν γίνει και από άκυρες συνθήκες και συμβάσεις και πράγματα τα οποία θα πιάσουμε ένα άλλο κομμάτι για τη Βουλή μας που υπογράφουν και υπάρχει θέμα στο πώς υπογράφουν και αν είναι νόμιμοι ή μη νόμιμοι, γιατί εδώ έχουμε και ένα κενό από το 89 και μετά Ισαΐα, η Βουλή και βέβαια κατ' επέκταση ο πρόεδρος της Δημοκρατίας που εκλέγεται από τη Βουλή, δεν υπάρχει φεκ σύστασης της Βουλής, ενώ υπάρχει φεκ διάλυσης της Βουλής. Οπότε μιλάμε για μια τεράστια ατασταλία, παρανομία, η οποία είναι αυτή τη στιγμή υπό έλεγχο και αυτό το ξεκαθάρισμα θα γίνει μόνο από τους Έλληνες πολίτες. Δεν περιμένουμε από εκείνους ούτε να μας απαντήσουν που τους έχουμε θέσει ερωτήματα, ούτε εκείνοι να πάρουν θέση. Τη θέση θα την πάρει ο Έλληνας. Οπότε και στα εθνικά θέματα η Ελλήνων Συνέλευσης, τολμώ να το πω αυτό, είναι διεκδικητική. Θέλει να εκπληρωθούν τα δίκαια του ελληνισμού, σωστά? Ακριβώς.
Όπως βλέπετε φίλες και φίλοι, η Ελλήνου Συνέλευσης, αν μη τι άλλο, έχει μία άλλη εναλλακτική πρόταση. Δεν έχει να κάνει σίγουρα, αυτό είναι βέβαιο, είτε κάποιος είναι θετικά διακείμενος είτε όχι προς τον φορέα αυτό τον πολιτικό της Ελλήνου Συνέλευσης. Δεν έχει να κάνει πάντως με τα πρότυπα, τα μεταπολιτευτικά, τα οποία έχουμε συνηθίσει τόσα χρόνια, όχι μόνο στην πλάτη μας, εγώ λέω και στην καμπούρα μας, διότι πραγματικά αυτά τα οποία έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια με τα μνημόνια και όλα αυτά είναι πράγματα απαράδεκτα και απάνθρωπα και έχουν οδηγήσει στον κίνδυνο ακόμη και εδαφικού ακροτηριασμού της πατρίδος μας. Εγώ θέλω ως τελευταίο μήνυμα εδώ στην αγαπητή μου την Παναγιώτα την Τζιμπογιάννη να απευθύνω τι μήνυμα έχει να μας περάσει αυτή τη στιγμή, με δεδομένη και την φυλάκιση ακόμη, την κράτηση, έστω και παράνομη και άδικη, να το δεχθώ, του Αρτέμιου του Σόρα στις φυλακές. Τι έχει να μας περάσει την παρούσα συγκυρία τη χρονική, που πάμε πλέον για πολύ μεγάλες εξελίξεις από εδώ και πέρα πολιτικές, η Ελλήνου Συνέλευση στον ελληνικό λαό. Ισαΐα, μίλησες πάλι για την κράτηση του Προέδρου μας, του Αρτέμι Σόρα. Εγώ την ονόμασα πολιτική κράτηση. Θέλω να πω λοιπόν ότι φυλακίζοντας τον Αρτέμι Σόρα, μάλλον εγκλωβίζοντάς τον, ουσιαστικά δεν έχουν καταφέρει κάτι, γιατί όλοι εμείς εδώ στην Ελλήνου Συνέλευσης είμαστε η φωνή του. Και η φωνή λοιπόν αυτή λέει, έλα Έλληνα να ενωθείς, μη φοβάσαι κάτι, υπάρχουν όλα και είναι έτοιμα, εσένα περιμένουν. Εγώ αυτό το μήνυμα θέλω να περάσω στον τηλεθεατή μας και να σε ευχαριστήσω, Ισαΐα, και για το χρόνο που μου διέθεσες και για την πολύ ωραία συζήτηση που κάναμε. Ναι, εγώ να σε ευχαριστήσω πάνω απ' όλα, διότι αγαπητή μου Παναγιώτα, ξέρεις, αυτές οι φωνές σαν τη δικιά σου λείπουν από το πολιτικό προσκήνιο και από την επικαιρότητα την ελληνική των μέσων ενημέρωσης. Ξέρεις, και όλοι το ξέρουν όσοι μας παρακολουθούν, ότι στα συστημικά λεγόμενα μέσα ενημέρωσης αυτές οι φωνές πνίγονται και δεν είναι και αρεστές. Κάτι ξέρω κι εγώ από αυτά, διότι εκεί πέρα, ενώ διατείνονται περί δημοκρατίας και ελευθερίας του τύπου, κάθε άλλο παρά σε αυτά πιστεύουν. Εγώ θέλω εδώ να κάνω μόνο μία επιλογική κουβέντα, εν είδη επιλόγου, και να πω ότι σε αυτήν εδώ την εκπομπή, το σχολιάζοντας την επικαιρότητα, επειδή κάποιοι έχουν πει διάφορα φίλες και φίλοι και Παναγιώτα, και εγώ θέλω εδώ να τοποθετηθώ. Βεβαίως και φιλοξενούμε τις φωνές που μιλούν για τον ελληνισμό. Και βεβαίως μία από αυτές τις φωνές είναι και η Ελλήνου Συνέλευση, διότι πολλοί λένε διάφορα. Εμένα προσωπικά δεν με αγγίζουν, διότι δεν έχω κάτι με αυτούς τους ανθρώπους, ούτε κάτι να προσμένω από αυτούς που λένε αυτές τις ανοησίες κατ' εμέ. Εμείς εδώ πέρα έχουμε πει επανειλημμένως ότι και η Ελλήνου Συνέλευση συμβάλλει στο να παρουσιαστεί, αν μη τι άλλο, μία άλλη άποψη για το μέλλον του ελληνισμού, που μάλιστα τη χάνει, τώρα μην το κρύβουμε, να έχει και μίας διάστασης ευρύτερης μέσα στο λαό και μίας απήχησης. Αυτό το είδαμε και πρόσφατα στον Κορυδαλό, αν δεν απατώμε, προ κάποιων εβδομάδων. 7 Σεπτεμβρίου. 7 Σεπτεμβρίου του 2018, όπου, όπως λέει η Παναγιώτη Τσιμπογιάννη, όπου πραγματικά είχαμε το αδιαχώρητο έξω από το Κορυδαλό, και αυτοί ήταν Έλληνες, συνέλληνες δικοί μας, οι οποίοι έχουν απογοητευτεί από αυτό το σάπιο ανθελληνικό καθεστώς και προσμένουν μία λύση που κατά τη γνώμη τους είναι το πολιτικό πρόγραμμα της Ελλήνου Συνέλευσης. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω εδώ πάρα πολύ, αγαπητή μου Παναγιώτα, και βέβαια πάντα είστε ευπρόσδεκτοι και εσύ προσωπικά, αλλά και όλοι οι συνέλληνές μας από την Ελλήνου Συνέλευση σε αυτήν εδώ την εκπομπή, όπου όπως έχουν αντιληφθεί οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν, εμείς εδώ δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, δημοσιογραφικά πάντα, να φιλοξενούμε όλες αυτές εδώ τις φωνές και ο καθένας μέσα από τον ελεύθερο διάλογο που κάνουμε να εξάγει πράγματι τα δικά του συμπεράσματα. Εγώ θέλω, ευχαρίστησα την αγαπητή μου την Παναγιώτα την Τζιμπογιάννη και σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Θέλω να σας ευχαριστήσω και εσάς φίλες και φίλοι που μου παρακολουθήσατε αυτήν εδώ την εκπομπή, σχολιάζοντας την επικαιρότητα, και να σας ευχηθώ να είστε όλοι καλά. Εμείς συνεχίζουμε δυναμικά
τον αγώνα αυτόν για τον ελληνισμό, χωρίς φόβο, αλλά τολμώ να πω με πάθος. Σας ευχαριστώ και πάλι που μας παρακολουθήσατε. Χαίρετε.